Μεγάλο ενδιαφέρον παρουσιάζει ένας νέος διαδραστικός χάρτης σεισμικού κινδύνου για ολόκληρη την Ευρώπη, ο οποίος δημιουργήθηκε από σεισμολόγους και μηχανικούς. Η πλατφόρμα παρουσιάζει τις περιοχές που δεν έχουν μόνο αυξημένη σεισμική συχνότητα, αλλά συνυπολογίζει την παλαιότητα των κτηρίων και τις πυκνοκατοικημένες περιοχές. Στον χάρτη, το μεγαλύτερο μέρος της Ζακίνθου βρίσκεται σε κόκκινο χρώμα, που σημαίνει ότι παρουσιάζει υψηλό σεισμικό κίνδυνο. Ώστε να μπορέσουν να το χρησιμοποιήσουν πραγματικά οι μηχανικοί σε κάθε περιοχή της χώρας και ιδιαίτερα στις περιοχές που έχουν ιδιαίτερο σεισμικό κίνδυνο, και από εκεί και πέρα να γίνει ένας έλεγχος των κατασκευών και να γίνει και μια επιδότηση, αν θέλετε, μια χρηματοδότηση από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Δηλαδή η τροτότητα των κτηρίων, το πόσο παλιό είναι το κτηριακό απόθεμα, είναι ένας πολύ σημαντικός παράγοντας και αυτό. Η Ζάκυνθος αποτελεί μια περιοχή που χρειάζονται παρεμβάσεις στα κτίρια της, τονίζουν οι μηχανικοί, ενώ σύμφωνα με τον χάρτη επικίνδυνες είναι διάφορες περιοχές, ακόμα και στην Αχαΐα, στο κέντρο της Αθήνας ή στη Θεσσαλονίκη. Παραδείγματος χάρη, αν δούμε τη Ζάκυνθος, είναι αρκετά κόκκινη, και περιοχές όπου έχουν μεγάλο πληθυσμό, όπως Αθήνα, Πάτρα κτλ., επίσης είναι πολύ κόκκινη. Είναι ένας χάρτης ο οποίος δεν πρέπει να μας τρομάζει, όμως θα πρέπει όμως να χτυπάει καμπανάκια για να θυμόμαστε πάντα ότι είμαστε σε μια περιοχή η οποία είναι υψηλή σε σεισμικότητα. Στη Ζάκυνθο έχουμε μια σεισμική επικινδυνότητα στα παιδινά, μειώνεται αυτή η σεισμική επικινδυνότητα στα ορεινά που είναι βραχώδες στο έδαφος, όμως θα δείτε στο χάρτη ότι περιοχές ιδιαίτερου σεισμικού κινδύνου είναι και η Αθήνα σε μεγάλο μέρος και η Πάτρα. Απαραίτητη είναι η συνέχιση των ελέγχων για τα δημόσια κτίρια της Ζακίνθου, που είναι σημαντικό να είναι λειτουργικά σε περίπτωση που σημειωθεί κάποιο έντονο σεισμικό φαινόμενο. Θεωρώ ότι όλα τα δημόσια κτίρια θα πρέπει να ελεγχθούν, όπως έχει ξεκινήσει ήδη με τον πρωτοβάθμιο σεισμικό έλεγχο, αλλά να προχωρήσουμε και στους υπόλοιπους και στο δευτεροβάθμιο, και όπου και αν χρειάζεται και σε τριτοβάθμιο. Θα πρέπει δηλαδή αρχικά να εξασφαλιστούν τα κτίρια διοίκησης. Στόχος της πλατφόρμας δεν είναι να προκαλέσει ανησυχία στους κατοίκους των περιοχών που έχουν υψηλή επικινδυνότητα, αλλά να κινητοποιηθούν και να κάνουν ενέργειες ώστε να καλυτερέψουν τις συνθήκες και να αποτρέψουν οποιαδήποτε καταστροφή σε περίπτωση ενός πολύ ισχυρού σεισμού.